εγώ δεν τον ήξερα κατά ακρίβεια όταν ήμουν. Ερχόταν, άκουα τις αδερφές μου που μιλούσαν, διότι οι αδερφές του εγνωρίζονταν με τις αδερφές μου. Ήταν μεγαλύτερες του Κώστα και οι αδερφές μου ήταν μεγαλύτερες μου εμένα και συνεναστρέφονταν. Και άκουα διάφορα πράγματα ότι ήταν πολλά δυστυχισμένες, διότι ήταν πρόσφατη η θάνατη των γονιών τους, των αδερφών τους και ο μόνος που τους έμεινε ήταν ο Κωστάκης. Η μεγάλη αδερφή είχε παντρευτεί τον Σιλβέστρον από την Λάρνακα και άνοιξε σχολείο εμπορικών εις του Μόρφου, εμπορική σχολή. Και εκεί ο Κωστάκης ερχόταν μαζί της, έκαμε δε και τον πρώτο χρόνο στην ελληνική σχολή Μόρφου, στην αδερφή του την Ειρηνιά. Διότι ήταν πρόσφατος ο θάνατος της αδερφής του, η οποία πέθανε όταν ήταν ο Κωστάκης πέμπτη δημοτικού, και όταν πρόκειτο να πάει γυμνάσιο, ήθελε να πάει με την αδερφή του. Και πήγε με τη μεγάλη αδερφή την Ειρηνιά εις του Μόρφου και έκαμε τον πρώτο χρόνο της ελληνικής σχολής. Ήταν τα άγωνα εκείνα χρόνια του πολέμου. Εγώ είχα τελειώσει το Παγκύπριο Γυμνάσιο, ήμουνα μορφίτης και ήμουνα στο Μόρφου. Φυσικά, ο Κώστας ήταν στο Μόρφου, δίδασκε στη σχολή Σιλβέστρου. Μεγάλη του σε μένα αυτή ήταν ότι μου δάνειζε βιβλία, λογοτεχνικά. Είχε πάρα πολλά, νεοελληνικά κυρίως, αλλά και μεταφρασμένα ξένων συγγραφέων. Και εγώ τα διέβαζα με απληστία, δεν είχα και πολλές δουλειές να κάνω. Και μπορώ να πω ότι αυτό, το διέβασμα αυτό των βιβλίων που μου δάνειζε, αυτά με όθησαν ύστερα να σκεφτώ να πάω να γίνω φιλόλογος. Και μια ημέρα η αδερφή μου η Αγνή βαστούσε ένα φουστανάκι και κοντίνισκε ένα φουστανάκι και λέει της ο Κωστάκης, είναι που κάνεις Αγνή. Λέει του κοντινίσκω το φουστανάκι της Ερσούς. Μακρινίσκω της το λέει. Ποια είναι η Ερσού, η αδερφή μου. Μα έχει κι άλλη αδερφή, λαλή της. Ναι, λαλή. Και μετά, όταν γίνηκα εγώ 15 χρονών, αρρώστησε ο Μιχαλάκης μας και ερχόταν να το δει σπίτι και έδειξε μεγάλο ενδιαφέρον στην αρρώστια του. Ερχόταν συχνά σπίτι μας και γνώρισα τον και γνώρισε με. Και μετά πέθανε ο Μιχαλάκης και ερχόταν με τις αδερφές του να κάνουν λίγη παρέα του παπά μου, που έμεινε αμίλητος επί μέρες. Γνώρισε και τον παπά μου καλά. Ο παπάς μου ήταν στην εφορία του γυμνασίου. Και ο Κωστάκης ήθελε να τον διορίσουν εκεί, να κάνει ελληνικά. Οι άλλοι όμως στην εφορία δεν εδέχονταν επειδή δεν είχε πτυχίο φιλολόγου. Όμως τους έλεγε ότι ξέρω άπτεστα τα ελληνικά και μπορώ να τα διδάξω και μη φοβάστε τίποτε. Δεν έμπαιναν πάνω του. Και ο Κωστάκης ήταν άεργος επί 2 χρόνια. Και έμπηκε στη σχολή του γαμπρού του και δίδασκε ελληνικά. Και πολλοί από εκεί που απεφύτησαν έλεγαν ότι τα ελληνικά τους τα έμαθαν από τον Κωστάκη. Ο Μαυρομάτης ο Ανδρέας που ήταν στο συνεργατισμό, ο Νέαρχος και διάφοροι άλλοι ήταν στη σχολή Σιλβέστρου, ήταν από τα περίχωρα αυτοί. Με έστησε μια φορά και με ρωτούσε τι μαθήματα κάνουμε κλπ. Και άκουσα ότι ήταν πολλά έξυπνος. Στις συναναστροφές που έρχονταν καμιά φορά σπίτι μας, ότι τον ερωτούσαμε έξερε, μα από όλα τα, σε όλες τις, τι να σου πω, περιπτώσεις. Και μουσική και γεωγραφία και ιστορία και ελληνικά και
πολλά πράγματα και λογοτεχνία, ποίηση, ποιητές, ήταν σε όλα αυτά. Μια ημέρα ρωτούσε και ο πηγιώτης, ο φιλόλογος μας, μίλησε για την ιδιοφυΐα. Και λέει, ξέρετε κανέναν ιδιοφυή? Λέω του εγώ, ο Κωστάκης ο Μόντης. 42 ο παπάς μου επέθανε. Μετά ένα χρόνο παραπονιαστήκαμε, ενώ ο παπάς μου έλεγε, η αδερφή μου η Ελένη, ότι ο Κωστάκης είπε ότι σε θέλει και είπε ο παπάς μου προς το παρόν όχι. Παραπονιαστήκαμε στον Απόστολο Ανδρέα. Είχαμε μια φίλη που ήταν δασκάλα στο Ριζοκάρπασο και μας είπε να πάμε στον Απόστολο, να πάμε σπίτι της για 2-3 ημέρες. Είχε σπίτι στον Απόστολο Ανδρέα, ήταν δασκάλα από τη Λευκοσία, φίλοι μας από τη Λευκοσία. Και πήγαμε εκεί και εκεί στον Απόστολο Ανδρέα ευλογήσαμε τους αραβώνες. Ο γάμος έγινε έτσι φανερωμένη και μας ευλόγησε το γάμο ο Παπάς Σταύρος. Και δεχτήκαμε εκεί στον περίπολο. Την εποχή εκείνη άρχισαν να κάνουν σάτυρα από στη Μόρφου και έγραφε τα κείμενα. Ήταν μια παρέα εκεί πέρα, 4-5 μορφίτες, οι οποίοι έλαβαν μέρος και ήταν κάποιος Λιμπουρίδης που έγραφε τη μουσική. Στους Σταύρους ήταν πολύ καλοί άνθρωποι. Και ο Πύργος, και ο Λοϊζίδης, ο Χριστάκης ο Λοϊζίδης, ο Πύργος, όλοι αυτοί εκεί οι καθηγητές. Πάντα ήταν, αλλά το μόνο που έλεγε ο Κωστάκης ήταν ότι ουδέποτε με αφήσαν οι μορφίτες να πληρώσω τον καφέ μου. Είχε κάτι ο Κωστάκης εδώ στη Λευκοσία και μετά επειδή ο Φίβος και ο Λιμπουρίδης δεν ήθελαν να δώσουν αύξηση στους ηθοποιούς. Ο Κωστάκης τους έλεγε να τους δώσουμε αύξηση, μωρέ παιδιά, ντροπή είναι, έλεγε. Τους κάνουν καλή δουλειά, ήταν πολλά καλοί ηθοποιοί κλπ. Εν δέχονταν και μερικοί ηθοποιοί έφυγαν και έκαναν το νέο λυρικό. Το παλιό λυρικό, μετά από πόσο καιρό νεκράρισε, δεν θυμούμε, 1-2 χρόνια, διότι έγραψε 40 επιθεωρήσεις ο Κωστάκης, κάθε 2 μήνες άλλασαν επιθεωρήσει. Μα πόσα να σκεφτεί, και σάτυρες και όλα, να προσαρμόσει τη σάτυρα με τα γεγονότα τότε. Και ωραία σάτυρα, παραδείγματος χάρη, να λέγεσαι κατσουνωτός και να είσαι ίσως σαν παστούνι. Όταν έκλεισε το λυρικό, επανήλθε ο Κωστάκης στη σχολή του Γαμπρούτου και άρχισε πάλι να διδάσκει εκεί. Και ίδρυσε του Μόρφου. Ο Σταύρος ήταν ηθοποιός από παλιά, έπαιζε σε διάφορα έργα και ο Τσαπαρής επίσης και ο Κίμων, νομίζω, και έκαναν εκεί ένα μικρό αυτό και έπαιζαν επιθεωρήσεις του Μόρφου, στο Πάνθεο. Ναι, εκεί που ήταν και το σινεμά. Και ο Άθος Ροδίνης ύστερα εντωμεταξύ ήταν τον καιρό του Κωστάκη και που λένε προγράμματα, σύρνε προγράμματα. Και πήγαινε στον Κωστάκη και λένε τους, έδιωξα με ο παπάς μου διότι δουλεύω και εγώ γράφω, θέλω να γράψω και ξέρω. Και ύστερα άρχισε να γράφει μες στο Φιλελεύθερο κάθε μέρα και είναι το ωραία τα αυτά του. Ο Κωστάκης έβγαζε τότε και έβγαλε το 1936 τα πρώτα ποίηματά του και γύριζε νοσοκύμα στο Κλεοβούλου και πουλούσε τα 3 σελήνια το τεύχος. Το μέτρο και χωρίς μέτρο, το πρώτο βιβλίο που έβγαλε, δημοσιογραφούσε συνέχεια όμως, ενώ σπούδαζε στην Αθήνα, έστελνε δημοσιογραφικά κείμενα στις εφημερίδες, στην Ελευθερία. Εκείνα είναι άλλα δημοσιογραφικά διαμάντια, έτσι τα ονόμασα όταν τα ξεδώσαν τα τώρα. Ήταν σε παλιές εφημερίδες του 1934,
Το 1933 και το 1936 ήταν όλα στο Γραφείο Δημοσίων Πληροφοριών και τώρα μου είπαν ότι τα εξέδωσαν. Όταν πρόκειται να πάει μια πρεσβεία στην Αθήνα, έκανε μια συγκέντρωση, μιλούσε, ψύχωνε των λαών και λοιπά. Ήταν πατριώτης σε όλα του. Η τελευταία φορά που ζήτησε να μου μιλήσει από τηλεφώνο, μου λέει, Νίκο, μου λέει, χάσαμε του όρου.